Η δράση, διαδραστικές εφαρμογές και προσομοιώσεις στα μαθήματα των φυσικών επιστημών και στα μαθηματικά συνεχίστηκε φέτος για δεύτερη χρονιά. Σκοπός μας είναι η ευχάριστη αφομοίωση της ύλης, η βελτίωση της κατανόησης και η ενίσχυση της συμμετοχής όλων των μαθητών. Η δράση περιλαμβάνει δημιουργία και αξιοποίηση διαδικτυακών παιχνιδιών και αξιοποίηση προσομοιώσεων και εικονικών εργαστηρίων. Η ομάδα μας δημιούργησε φέτος 14 νέα διαδραστικά παιχνίδια, αξιοποιώντας τα διαδικτυακά εργαλεία Kahoot, WordWall και φόρμες Google. Τα 14 νέα φετινά παιχνίδια, μαζί με τα 18 περσινά, είναι διαθέσιμα στο e-class του 7ου Γυμνασίου Κέρκυρας, στο ανοιχτό μάθημα «Διαδραστικές εφαρμογές και προσομοιώσεις» στα μαθήματα των φυσικών επιστημών και στα μαθηματικά. Ας δούμε ενδεικτικά μερικές από τις ερωτήσεις των παιχνιδιών που δημιούργησε η ομάδα μας. Η στενή λωρίδα στεριάς που ενώνει δύο στεριές και χωρίζει δύο θάλασσες ονομάζεται Χερσόνησος, Ισθμός, Πορθμός. Διόρυγα. Να βρείτε σε ποιο από τα παρακάτω ποσοστά αντιστοιχεί ο δεκαδικός αριθμός 0,321. 3,21%, 0,321%, 32,1%, 321%. Ο Στέλιος στο τέλος του πρώτου τετραμήνου είχε 20 αδικαιολόγητες απουσίες, ενώ στο τέλος του δεύτερου τετραμήνου είχε 36. Να βρείτε πόσο της εκατό αυξήθηκαν οι αδικαιολόγητες απουσίες του. 10%, 60%, 70%, 80%. Το σπάσιμο των οστών. Σώμα εκτελεί 60 ταλαντώσεις σε 1 λεπτό. Η συχνότητα ταλάντωσης σε Hertz είναι Τα παραπάνω διαδραστικά παιχνίδια καθιστούν το μάθημα πιο ελκυστικό, καθώς συνδυάζουν τη γνώση με τη χαρά, τη συνεργασία και την ενεργητική συμμετοχή όλων των μαθητών. Πολλά από αυτά αξιοποιήθηκαν και ως ατομικές εργασίες για το σπίτι, συμβάλλοντας ουσιαστικά στην επανάληψη και εμπέδωση των αντίστοιχων κεφαλαίων. Τον Απρίλιο πραγματοποιήθηκε για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά διαγωνισμός στις φυσικές επιστήμες και τα μαθηματικά για τους μαθητές της τρίτης τάξης με διαδραστικά παιχνίδια που δημιούργησε η ομάδα μας. Στους μαθητές που διακρίθηκαν απονεμήθηκαν βραβεία και συμβολικά δώρα από τον διευθυντή του γυμνασίου. Παράλληλα,
Αξιοποιώντας ψηφιακές πλατφόρμες διαδραστικών προσομοιώσεων, υλοποιήσαμε και φέτος εικονικά εργαστήρια φυσικής, χημείας και μαθηματικών στην αίθουσα πληροφορικής. Στο μάθημα της χημείας, οι μαθητές και οι μαθήτριες όλων των τμήματων της Δευτέρας τάξης παρασκεύασαν υδατικά διαλύματα συγκεκριμένης περιεκτικότητας μέσω των εικονικών εργαστηρίων του φωτόδεντρου. Στη φυσική, οι μαθητές της τρίτης τάξης διερεύνησαν τους παράγοντες που επηρεάζουν την περίοδο του απλού εκκρεμούς, αξιοποιώντας το εικονικό εργαστήριο της πλατφόρμας προσομοιώσεων FET Colorado. Τέλος, στα μαθηματικά, 2 τμήματα της πρώτης τάξης εμβάθυναν στις έννοιες των ισοδύναμων κλασμάτων μέσα από ευχάριστες και δημιουργικές δραστηριότητες στην ίδια πλατφόρμα.